Σε λίγο θα είμαστε στην Αθήνα, μισή-μισή. Το τρίτο ξενοδοχείο ευτυχώς μας είχαν βρει δωμάτιο, αλλά στη ρεσεψιόν μας λέγαν πάρα πολύ περίεργα πράγματα. Γενικά εδώ η περιοχή δεν είναι πολύ καλή, έτσι. Έχει πολλά περίεργα πράγματα εδώ. Σε όλη την Αθήνα. Εδώ παραπάνω πιστεύω. Εδώ είναι ήρεμο. Συγκρίσει με κάτι άλλες περιοχές που έχω. Εδώ είσαι άνετος. Εδώ πιο πριν ήταν ένας άνθρωπος τοξικομανής απέναντι. Και αν πας δύο γωνιές πιο κάτω, θα δεις 320 σε έναν δρόμο. Αν θα πας στην Κανόλου, πίσω δεν ξέρω από εδώ είσαι. Όχι. Που ήταν ο ΣΕ, από πίσω πρέπει να έχει 300 άτομα. Εντάξει, μην το είναι ένα χάλι μαύρο. Γι' αυτό σου λέω είναι σε καλή κατάσταση. Σε λίγο θα είμαστε στην Αθήνα, μισή-μισή. 4 εκατομμύρια Έλληνες, 4 εκατομμύρια Ισραηλοί. Εδώ το είδα. Άμα βγεις απ' έξω, στους 10 που θα περάσουν, οι 9 είναι Μπαγκλαντές. Και Μπαγκλαντές και... Ναι, κάτι είδα. Ας το μην το Γενικά εδώ η περιοχή είναι επικίνδυνη, κλέβουμε, κάνουμε τι. Κοίταξε, κλέβουμε, δεν πας σε στενά δρομάκια μέσα. Στο μετρό να προσέχεις γιατί είναι ταχυδακτηλουργοί. Ναι. Μέσα στο μετρό σου αδειάζουν τους τέρους πρέπει να το καταλάβεις. Και να φανταστείς ότι εδώ, στη γωνία, πρώτο-δεύτερο κτίριο είναι το τμήμα. Έχει 500 αστυνομικούς. Και κλέβουν αυτοκίνητα έξω από το τμήμα και δεν συγκινείται κανένα. Μπροστά εκεί, στο τμήμα να το βλέπουνε, ανοίγουνε και τα κλέβουν. Έχω δει πρεζόνι εδώ να κυνηγάει μια γυναίκα πρεζόνι, να το βαλάει τα αυτοκίνητα κλωτσιές και βλέπει ένα μπάτσο στη γωνία που καθόταν και έφυγε τρέχοντας στο μπάτσο. Το πρεζόνι, φαντάσου, έτσι. Όχι από κανένα έτσι σαν και σένα να πω ότι ήταν. Από το πρεζόνι έφυγε τρέχοντας και τον κυνήγαγε το πρεζόνι. Τι μου λες τώρα. Και αυτό είναι καθημερινό φαινόμενο. Κάθε μέρα. Πριν λίγο ήταν απέναντι μας, βάρε. Περνάει αστυνομικός δίπλα, τον βλέπει, δεν συνεχίζουν. Τους παίρνεις τηλέφωνο, σπάνε το τζαμαρία εκεί πέρα, τους παίρνεις τηλέφωνο, ούτε συγκινούνται να έρθουν. Δεν τους μαζεύουν τίποτα. Πού να τους μάθει. Πάρεις τηλέφωνο το 100, δεν πρόκειται να έρθει ποτέ. Ποτέ.